Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, η κατάσταση μοιάζει ανεξέλεγκτη. Η πανόλη των εγωπροβάτων είναι εδώ και δίνει θετικά κρούσματα σε διάφορες περιοχές της χώρας. Τα τελευταία ήταν στην Κορινθία και στην Λάρισα. Και την ίδια στιγμή η Ευλογιά, που φαινόταν ότι είχε ελεγχθεί, επεκτείνεται εκ νέου και αναγκάζει μάλιστα την κυβέρνησή σας να λάβει το μέτρο της απαγόρευσης των σφαγών. Είναι φανερό λοιπόν μετά από αυτές τις εξελίξεις με αυτές τις ζωονόσους ότι δεν έχει ληφθεί κανένα ουσιαστικό μέτρο που να τις αντιμετωπίζει. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι εξελίσσονται και επεκτείνονται και δεν έχει ληφθεί κανένα ουσιαστικό μέτρο που να ασχολείται με τις αιτίες της ύπαρξης και της διάδοσης αυτών των ζωονόσων. Ποιες είναι αυτές οι αιτίες? Οι βασικές αιτίες είναι η κοινή αγροτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία επιτρέπει ή μάλλον καλύτερα ενθαρρύνει τις αθρώες εισαγωγές κτηνοτροφικού κεφαλαίου, με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει, και έχει μετατρέψει τη χώρα μας κυριολεκτικά σε ένα ξέφραγο αμπέλι για λογαριασμό των μεγάλων αυτών εταιριών εμπορικών και μεταποιητικών. Μια δεύτερη αιτία είναι η τραγική υποστελέχωση, και η λέξη τραγική μπορεί να είναι και φτωχή, των κτηνιατρικών υπηρεσιών με την παράλληλη ιδιωτικοποίηση αρμοδιοτήτων τους από το 2013 βεβαίως, η οποία παραμένει από τότε. Και η τρίτη αιτία είναι αυτή η περιβόητη ατομική ευθύνη, αυτή η αγαπημένη έκφραση αυτής της κυβέρνησης, ατομική ευθύνη με την οποία το κράτος απεμπολεί, το κράτος και η κυβέρνηση απεμπολεί τις δικές του ευθύνες και σε ό,τι αφορά την αντιμετώπιση μιας ζωονόσου, αλλά και σε ό,τι αφορά την αντικατάσταση του κτηνοτροφικού κεφαλαίου. Είναι χαρακτηριστικό ότι στις οδηγίες, κύριε Υπουργέ, τις οποίες δίνεται στους κτηνοτρόφους για τα μέτρα βιοασφάλειας στις εκμεταλλεύσεις, ζητάτε από αυτούς, ακούστε, τον έλεγχο της προέλευσης των ζωοτροφών, των μηχανημάτων και των συσκευών που χρησιμοποιούνται. Είναι δική σας αυτή η εγκύκλιος. Σοβαρά? Αυτοί οι κτηνοτρόφοι θα ελέγξουν την προέλευση των ζωοτροφών, των μηχανημάτων και των συσκευών? Και το κράτος, η κυβέρνηση τι θα κάνει δηλαδή? Αυτές τις οδηγίες τις αναπαράγουν βεβαίως και οι περιφέρειες. Όσο για τις εξαγγελίες για την αύξηση της αποζημίωσης, θα ολοκληρώσω πολύ σύντομα, κύριε Πρόεδρε, στους κτηνοτρόφους για τις ζημιές που πάθαν από τις ζωονόσους, καλά, στην αρχή ήταν σκετικοροϊδία οι εξαγγελίες, μετά ανεβήκατε λίγο, αλλά και πάλι υπολείπονται των αναγκών. 350 ευρώ θέλουν για το κάθε ζώο οι κτηνοτρόφοι, το λιγότερο, και υπάρχουν και καθηγητές πανεπιστήμιου από την κτηνιατρική της Θεσσαλονίκης που μιλάνε για 450 ευρώ, όπως θα ήταν ίσως και το σωστότερο. Λοιπόν, θα συνεχίσω και στη δευτερολογία. Αυτό για το οποίο θέλουμε να σας ρωτήσουμε είναι τι θα κάνετε εσείς, η κυβέρνησή σας, το Υπουργείο σας, έτσι ώστε να σταματήσει πια αυτή η εξάπλωση των ζωονόσων, οι οποίες σύμφωνα με καθηγητή κτηνιατρικής του Απιθύτα είναι πρωτοφανές γεγονός για μια χώρα σαν την Ελλάδα. Έτσι ακριβώς το ονόμασε στη χθεσινή Μακεδονία της Κυριακής, την εφημερίδα. Τι θα κάνετε λοιπόν για να σταματήσουν αυτές οι ζωονόσεις, τι θα κάνετε για να στελεχωθούν οι κτηνιατρικές υπηρεσίες με όλο εκείνο το απαραίτητο μόνιμο προσωπικό, και τι θα κάνετε έτσι ώστε να αποζημιωθούν 100% για τις ζημιές που πάθανε οι κτηνοτρόφοι από αυτές τις ζωονόσους. Αποζημιώσεις, επαναλαμβάνω, στο 100% και να αντικατασταθεί με κρατική ευθύνη το ζωικό κεφάλαιο που έχασε. Ναι, γιατί είναι και πολύ κρίσιμο αυτό το ερώτημα και εξαρτώνται πολλά από την υλοποίηση της στελέχωσης αυτών των υπηρεσιών. Είπατε, κύριε Υπουργέ, ότι η πανόλη είναι σε αποδρομή. Θα σας έλεγα μια λαϊκή παροιμία, το «μεγάλη μπουκιά φάε, μεγάλο λόγο μη λες», γιατί και άλλες φορές είχαμε τέτοιες διαβεβαιώσεις και είδαμε τις ζωονόσους να ξαναφουντώνουν.
Μιλήσατε για τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που εφαρμόζονται στον Εύρο, στη Μυτιλήνη, σε διάφορες περιοχές της χώρας. Κοιτάξτε, η ζωή δείχνει, κύριε Υπουργέ, ότι ούτε τα προγράμματα, ούτε οι κανονισμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης προστάτεψαν και προστατεύουν. Αντίθετα, είναι αυτή ακριβώς η κοινή αγροτική πολιτική, όπως σας είπα και στην πρωτολογία μου, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από την οποία βεβαίως εκπορεύονται και όλα αυτά τα σχετικά προγράμματα, είναι αυτή η κοινή αγροτική πολιτική που έχει τεράστια ευθύνη με τις αθρώες εισαγωγές και ζώων αλλά και ζωοτροφών. Έτσι μπήκε και το γνωρίζετε στο Υπουργείο εκεί, κύριε Υπουργέ, η πανόλη των εγωπροβάτων στην Ελλάδα από τη Ρουμανία, μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία λειτουργεί στα πλαίσια της ελεύθερης αγοράς, έτσι δεν είναι? Και έτσι κατακλείστηκε η Θεσσαλία από τέτοια φτηνά ζώα μετά την καταστροφή που υπέστη από τον Ντάνιελ. Τα χαέρια λοιπόν της κοινής αγροτικής πολιτικής τα είδαμε και σε σχέση με την αποκατάσταση του κτηνοτροφικού κεφαλαίου, και είναι χαρακτηριστικό ότι με αυτά τα προγράμματα της αποκατάστασης και της αντικατάστασης στη ΜΕΝ Θεσσαλία οι αιτήσεις για τα προγράμματα συμμετοχής των ανθρώπων εκεί που χάσαν τα κοπάδια τους ήταν μόλις 17, ενώ στον Εύρο και στη Φθιώτιδα, κύριε Υπουργέ, ο αριθμός είναι 0. Ούτε ένας. Και μιλάμε για χιλιάδες ζώα πνιγμένα και καμένα από τις καταστροφές που όλοι γνωρίζουμε. Σας μίλησα, σας είπα προηγουμένως για τη λογική της ατομικής ευθύνης. Έχετε ένα ταλέντο στο να μετακυλίετε την ευθύνη σε όλα τα ζητήματα στον κόσμο, στους ανθρώπους που υποφέρουν, μεταφέροντάς την από την κυβέρνηση. Το ίδιο κάνουν και οι περιφέρειες. Τις περισσότερες φορές. Όμως εδώ, ξέρετε, μιλάμε για νόσους, μιλάμε για ζωονόσους, οι οποίες έχουν επιπτώσεις όχι μονάχα στους ίδιους τους κτηνοτρόφους. Καταλαβαίνετε ότι οι άνθρωποι χάνουν το εισόδημά τους. Τι θα κάνουν αλήθεια αυτοί, αν δεν τους στηρίξετε? Πώς θα ζήσουν? Έχουν οικογένειες, έχουν παιδιά. Δεν είναι μόνο πώς θα αντικαταστήσουν τα κοπάδια τους για να μπορέσουν να ξανασταθούν στα πόδια τους, είναι και πώς θα ζήσουν και τις οικογένειές τους. Αφορά όμως και το λαό και το κοινωνικό σύνολο. Γιατί εξαρτάται η ποιότητα της διατροφής του από αυτά τα πράγματα. Δεν είναι ζητήματα δηλαδή ασήμαντα για τον κόσμο. Εδώ λοιπόν λέμε και θα το λέμε συνέχεια ότι απαιτείται σχεδιασμός, απαιτείται έλεγχος, απαιτείται συνεχής παρακολούθηση των κοπαδιών, απαιτείται εργαστηριακός έλεγχος στις εισαγωγές των ζώων στα σύνορα, στον Εύρο, εκεί στις περιοχές. Τώρα τι να σας πω, ότι εκεί ο Εύρος είναι κυριολεκτικά αποδεκατισμένος, οι κτηνιατρικές του υπηρεσίες εννοώ, από επιστήμονες, από τους αρμόδιους. Είχαμε 50 υπαλλήλους στις κτηνιατρικές υπηρεσίες του Εύρου, από τους οποίους πάνω από 20 ήταν κτηνιάτροι, και αυτή τη στιγμή οι κτηνιάτροι σε όλο τον Εύρο, που είναι η κύρια πύλη εισόδου, αν θέλετε, των ζωονόσων, είναι μόλις 8. Και θα προσλάβετε, κάνετε προκήρυξη για μία θέση στην πύλη εισόδου των κήπων. Σοβαρά, έτσι θα αντιμετωπίσετε τις ζωονόσους, οι οποίες φουντώνουν συνεχώς? Και για να αντιμετωπίσετε αυτά τα προβλήματα, μετακινείτε και κόσμο, κτηνιάτρους από τη μια υπηρεσία στην άλλη, από τη μια περιοχή στην άλλη. Τους βάζετε υπερορίες, εντατικοποιείτε τη δουλειά τους. Δεν μπορεί να συνεχιστεί όμως αυτό και κυρίως δεν μπορεί να έχει σοβαρά αποτελέσματα, γιατί την ίδια στιγμή αυτές οι υπηρεσίες υποστελεχώνονται, συνεχίζεται η υποστελέχωσή τους, μειώνεται το προσωπικό τους, γιατί κάποιοι άνθρωποι συνταξιοδοτούνται, φεύγουν την στιγμή που θα έπρεπε αυτοί οι κτηνίατροι να είναι κοντά στα κοπάδια, στους κτηνοτρόφους εκεί, να τα επισκέπτονται. Εσείς όμως αντί να στέλνετε κτηνιάτρους στα κοπάδια και στους κτηνοτρόφους, στέλνετε αστυνομικούς για να δείτε αν εφαρμόζονται τα μέτρα καταστολής τα οποία εξαγγέλλεται. Είναι πολύ σοβαρό λοιπόν το ζήτημα, και για όλους αυτούς τους λόγους είναι που αυτές οι ζωονόσοι επιστρέφουν και επιστρέφουν ξανά και ξανά. Έχουμε από την οζόδη δερματίτιδα του 2016, από το 2008 έχουμε πάρα πολλά κρούσματα, δεκάδες κρούσματα επαναλαμβανόμενων ζωονόσων. Και βέβαια λύση δεν είναι ούτε η ιδιωτικοποίηση του ιδιωτικού κτηνιάτρου στις μεγάλες κτηνοτροφικές εκμεταλλεύσεις, γιατί όπως είδατε, κύριε Υπουργέ, και εσείς, και εκεί εμφανίστηκαν αυτά τα κρούσματα. Συνεπώς το πρόβλημα είναι βαθύτερο.
Είναι πρόβλημα για το οποίο θα πρέπει το κράτος επιτέλους να αναλάβει τη δική του ευθύνη στο ακέραιο, να μην την μεταθέτει στον κόσμο, στους κτηνιάτρους, και γι' αυτό σας λέμε ότι θα πρέπει να προσλάβετε όλο το απαραίτητο κτηνιατρικό προσωπικό, το οποίο λείπει, να προκηρύξετε όλες τις οργανικές θέσεις, να μονιμοποιήσετε εκείνους τους 130 υπαλλήλους που τους έχετε με σύμβαση. Γιατί δεν τους μονιμοποιείτε? Δεν χρειάζονται αυτοί? Όχι μόνο χρειάζονται, αλλά χρειάζονται ακόμα περισσότερο. Να ανοίξετε τα αγροτικά κτηνιατρία που έκλεισε η πολιτική σας, όχι μόνο η δική σας, και όλων των κυβερνήσεων, γιατί έγινε κυριολεκτικά πογκρόμ στα χρόνια των μνημονίων, και όχι μόνο βέβαια στον χώρο των κτηνιατρικών υπηρεσιών. Να τα εξασφαλίσετε με το απαραίτητο προσωπικό και τις υποδομές, και βεβαίως θα το ξαναπούμε, και είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να το διεκδικήσουν και οι ίδιοι οι κτηνοτρόφοι μέσα από τους συλλόγους τους, τους αγροτικούς και τις ομοσπονδίες τους, να αποζημιώσετε αυτούς τους ανθρώπους στο 100% της ζημιάς που έπαθαν και να τους βοηθήσετε να σταθούν στα πόδια τους. Σας ευχαριστώ.